Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα είναι Σάββατο, 11 Μαΐου και έχουμε έρθει στον Γκάζι στο φεστιβάλ World of Beer. Είναι το πρώτο φεστιβάλ αυτού του είδους που διοργανώνεται και όταν λέω αυτού του είδους, σε τόσο μεγάλη έκταση και σε αυτό το χώρο. Από ό,τι έχω δει, μέσα έχει πάρα πολλά μικροζυθοποιία, φυσικά όλους τους μεγάλους και επιπλέον έχει και πολλά event και παράλληλες εκδηλώσεις. Τι λέτε, πάμε λίγο μέσα να τα δούμε. Ελάτε. Μπήκαμε, πήραμε τις αναμνηστικές μας τσαντούλες και ξεκινάμε τη βόλτα. Μίλησα με έναν από τους συντελεστές εδώ στο φεστιβάλ και μου είπε ότι θα συναντήσουμε πραγματάκια τα οποία δεν τα έχουμε ξαναδεί ποτέ. Πρώτη φορά στο φεστιβάλ, κάποιες ατέλειες πιθανώς να υπάρχουν και επιφυλάσσονται ότι του χρόνου θα γίνει ακόμα μεγαλύτερο. Λοιπόν, ελάτε να δούμε τι γίνεται. Πρώτη μας στάση στο περίπτωμα της Σκνίπα. Η Σκνίπα, όπως ξέρετε, είναι από τη Θεσσαλονίκη, γνωστή και αρκετά παλιή, μαζί με το φίλο τον Άγγελο. Άγγελε, πώς τα βλέπεις? Ωραία, όμορφα πράγματα, καλή διοργάνωση. Ο καιρός λίγο χθες μας τα χάλασε, αλλά σήμερα βλέπω ο κόσμος άρχισε και έρχεται. Ναι, σήμερα και αύριο λέει, σήμερα και αύριο θα φτιάξει πολύ. Δεν ήταν μαζί μας, αλλά σήμερα πιστεύω να βοηθήσει την όλη κατάσταση. Okay. Τι θα δοκιμάσουμε? Σε εμάς θα δοκιμάσετε το μόνο που δεν μπορείτε να βρείτε έξω είναι μια σαλονικιά νύπα στα 9% με pairing μαζί με σοκολάτα λευκή που έχει λυκίσκο μέσα. Και μετά πάμε στις κλασικές μας, την πρώτη μας μπύρα τη Strong Ale. Μια καραμελωμένες βίνες, στην αρχή λίγο γλυκιά σβήνει μια πικράδα. Σκνίπα μια Season IPA, αμερικάνικου τύπου 5% Mango Passion Fruit. Σαλονικιά το καμάρι μας με χάνει με μέλι μέσα. Και μετά πάμε στην φέτος που κυκλοφόρησε μια Lager στο όνομα Σκνίπα και την σαλονικιά την Pale Ale. Και φυσικά θα μπορείτε και τις παλαιωμένες μπύρες που έχουμε σε Bourbon Whisky βαρελάκι, 4 χρονών μπύρα και την απλή που είναι 2 χρόνια παλαιωμένη μέσα στο μπουκάλι. Κάνει ζέστη τώρα, δεν είμαστε για τέτοια. Ό,τι πρέπει θα πάμε με κάτι απαλό. Όχι κάτι απαλό, η μπύρα δροσίζει πάνω απ' όλα είπαμε, αλλά δίνει πολύ γεύση και αρώματα. Είναι λοιπόν, το τελείωμα. Εγώ θα έλεγα να ξεκινήσουμε τη σαλονικιά με το μέλι. Εγώ θα έλεγα να ξεκινήσει σαλονικά την είπα γιατί τελειώνει το μπαρελάκι και δεν έχω άλλο. Την έχω ξαναδοκιμάσει. Με σοκολάτα. Με σοκολάτα. Πριμάτισα τότε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με τη σαλονικιά και βλέπουμε. Ωραία. Είμαστε στο ζυθοποιείο της Έλιξη, η Έλιξη γνωστή από τη Χαλκίδα και θα μας πούν τα παιδιά εδώ τι είναι αυτό που πίνουμε. Για πες μας. Είναι η καινούργια μας γκόζε, τη λέμε δροσιά, γιατί το ζυθοποιείο είναι στη δροσιά και έχει μέσα λεβάντα, λεμονόγορτο και κόλιανδρο για το αρωματικό και γευστικό προφίλ. Και το χρώμα το έχουμε πάρει από ένα φυτό που λέγεται κλητορία. Υπάρχει αντίστοιχα ένα χωριό στην Ελλάδα που φυτρώνει και λέγεται κλητορία και το βρίσκουμε στο εμπόριο ως Butterfly Pity Flower. Και σε βασικό pH είπαμε είναι πράσινο, σε ουδέτερο είναι μπλε και όσο πέφτει το pH γίνεται μοβ όπως είναι η πύρα μας ή φούξια και ροζ όταν το pH είναι πάρα πολύ όψινο. Όλο εκπλήξεις μας είσαστε. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Χαίρομαι που σας αρέσουν. Δηλαδή μετά από αυτή εδώ πού θα πάμε? Πράσινη. Ίσως. Δεν ξέρω. Αναμένουμε. Τι να κάνουμε. Επόμενο χρώμα. Επόμενο. Νερό και μία μόβα. Λοιπόν, γράψτε στα σχόλια κάτω ποιο θέλετε να είναι το επόμενο χρώμα της μπύρας που θα βγάλει η Έλιξη. Πολύ ωραίο. Ναι, μου άρεσε. Θέλω. I do. Στην υγεία σας.
Λοιπόν, είμαστε με τον πρόεδρο του Beer Maniacs. Και πού είμαστε, Βασίλη? Είμαστε στο περίπτερο της 33 Brewing, στο φεστιβάλ μπύρας που γίνεται στον Γκάζι. Πώς τα βλέπεις εδώ τα πράγματα? Πολύ όμορφα, είναι ιδανικός χώρος για το φεστιβάλ. Κακά τα ψέματα, είναι Και κάνει και καλό καιρό σήμερα. Σήμερα ναι, χθες ήταν πολύ χάλια. Ευτυχώς σήμερα κάνει καλό καιρό και αύριο από ό,τι έχω δει. Ναι. Πάρα πολλές μπύρες. Εντυπωσιάστηκα όντως αυτή τη φορά. Εσείς εδώ τι έχετε? Εμείς αυτή τη στιγμή έχουμε μια μικρή ποικιλία από τις 30 μπύρες που παράγουμε στο ιστοποιείο. Έχει μια γκάμα από Lager μέχρι Imperial IPA. Συν το bottle shop που έχουμε, που είναι όλες οι μπύρες που μπορείτε να βρείτε εκεί πέρα του ιστοποιείου. Και άλλο ένα κιόσκι, το οποίο εκεί θα βρείτε τα εισαγόμενα της εταιρείας, την Patch. Χαβέ, Μπουν, ο Κάρας. Εκεί θα βρούμε, μπορεί να δοκιμάσεις την Boonty Creek, ίσως το μοναδικό βαρέλι που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Και την Οχάρα στην Ιέρνη, η οποία είναι ένα collaboration που έγινε με τη 33 Brewing. Κάποια τελευταία βαρέλια που υπάρχουν, θα τα δοκιμάσετε εκεί. Δηλαδή να προλάβουμε. Τρέχοντας. Φεύγω. Και επειδή μπύρα χωρίς φαγητό δεν γίνεται, πάμε λίγο στα πίσω περίπτερα να δοκιμάσουμε κάτι και να επανέλθουμε μετά να συνεχίσουμε τη βόλτα μας. Ελάτε και λίγο από εδώ να δούμε και κάτι άλλο. Γεια σου μεγάλε σεφ. Τι κάνεις, καλά είσαι? Πώς θα βλέπεις τα πράγματα εδώ? Τώρα που ήρθες είμαι πολύ χαρούμενος. Δηλαδή, εντάξει, δεν... Ήπιαμε τίποτα ή όχι? Όχι ρε φίλε, δεν πίνουμε γιατί προσέχουμε αυτό το κορμί να μην το χαλάσουμε. Θα πιω προς το βράδυ. Το Απολώνιο. Το βράδυ. Α, Το βράδυ το Απολώνιο θα περάσει μια τέτοια χωρίς κάμερα. Το λέω μετά τις 8. λοιπόν, ο φίλος μου ο Ιάκωβας, ο φίλος μου ο Ιάκωβας Απέργης, Και ο φίλος μου ο Πόλο Εμμανουηλίδης. ένας από τους top chef στην Ελλάδα. Σωστά. Και ένας από τους top που με έμαθε να πίνω μπύρα γιατί ήμουν πολύ βλαχάκι, πολύ άσχετο πράγμα. Αυτά, Και είχα αυτά, πρόβλημα μετά αυτά. γιατί έπρεπε να πω και άλλα πράγματα και δεν με αφήνει να πω. Μου πέστε εσείς. Έτσι, θα πέσει μετά μπλοκ. Το κατάλαβα, ναι. Λοιπόν, για πες πώς βλέπεις το φεστιβάλ μπύρας. Γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο και είναι πολύ διαφορετικά από αυτά τα street food, ξέρεις, που μαζεύονται μόνο φαγητό, χαμός και τέτοια. Πάρα πολλές μπύρες, πραγματικά πάρα πολλές μπύρες και επιτέλους όχι μπύρα, ξέρεις, 1, 2, 3 αυτές είναι, τις ξέρουμε όλοι. Ψάχνεσαι πραγματικά και αυτοί που ξέρουν και αυτοί που δεν ξέρουν. Δεν ξέρουν πού να προστοματίσουν, να δοκιμάσουν. Δοκίμασες κάτι αξιόλογο, τουλάχιστον θυμάσαι. Αν και είναι πάρα πολλές οι αξιόλογες. Έχω δοκιμάσει κανένα δυο που πραγματικά μου αρέσανε. Τη μία την έχω και απέναντί μου, δηλαδή εδώ πέρα τα παιδιά. Και εντυπωσιάστηκα γιατί ξέρεις, όλοι πιστεύαμε μόνο κρασί, ποικιλίες και αρχίζεις και κάνεις τον ειδικό ή σου λένε. Και ξαφνικά η μπύρα είναι σε ένα επίπεδο. Και Έχει ανέβει πολύ, Νομίζω ότι έχει πάρει αυτό που της αξίζει και δεν της έδινε κανείς σημασία. Να σου πω, έμαθα ότι έχεις και κάτι παρουσιάσεις. Κάναμε με φαγητό και είμαστε εδώ και σε καντίνα που έχουμε φτιάξει συνταγές και μιλήσαμε για τις συνταγές αυτές με τι μπύρες πηγαίνουν. Γιατί όπως ο κόσμος πρέπει να καταλάβει, βγαίνει και του προτείνουν ένα κρασί και το δοκιμάζει κιόλας. Αντίστοιχα πρέπει πια να βγαίνει και να ξέρει ότι η μπύρα δεν πάει με όλα. Όλα πάνε με την μπύρα, αλλά αυτή που πρέπει. Σωστό. Λοιπόν, τι μας προτείνεις να δοκιμάσουμε? Λοιπόν, θα φάτε μπέργκερ με πρόβιο λουκάνικο και θα φάτε και ένα μακαρόνια με κιμά μοσχαρίσιο λουκάνικο. Τι λες μωρέ? Ναι. Αλήθεια? Ναι. Πάμε να δοκιμάσουμε. Και τα ετοιμάζω τώρα κιόλας. Λοιπόν, μας έφερε ο Ιάκωβος κάτι να τσιμπήσουμε. Ιάκωβε, πες μας τι έχουμε να δοκιμάσουμε εδώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε μπέργκερ με λουκάνικο, το οποίο το έχουμε περάσει από τη μηχανή και είναι πρόβιο. Δεν έχουμε πειράξει τίποτα από τη γεύση, είναι η ατόφια γεύση του λουκάνικου. Το μόνο που έχουμε βάλει εμείς είναι λίγο νεράκι και λίγη φρυγανιά. Και είναι πρόβιο λουκάνικο. Με όλα τα μπαχαρικά που έχει μέσα η εταιρεία μου Τεβελής. Okay. Που είναι σαν πρόταση. Εδώ έχουμε μακαρόνια
με μοσχαρίσιο λουκάνικο, σαν να τρώμε μακαρόνια με κοιμά στο σπίτι μας. Εξίσου και αυτό το ίδιο. Το μόνο που έχουμε προσθέσει είναι σαλτσούλα. Και φαντάζομαι θα είναι και πιο έντονο, πιο πικάντικο, πιο νόστιμο, έτσι. Είναι πραγματικά ένα έτοιμο προϊόν, το οποίο το μόνο που θα βάλουμε εμείς είναι λίγη τοματούλα. Δηλαδή πραγματικά και έχει τη γεύση του λουκάνικου με όλη τη διαδικασία, γιατί δεν το καθαρίζουμε απ' έξω. Είναι κανονικά. Το έχουμε περάσει κανονικά. Δεν βγάζουμε απ' έξω τέτοιο. Και εδώ έχουμε ένα hot dog με μοσχαρίσιο λουκάνικο, το οποίο έχει μαγιονέζα με ταχίνι. Έχει μπαλσαμικό σίκο, κέτσαπ και μουστάρδα. Ακούγεται πολύ που ενδιαφέρον. συνήθως στο hot dog είμαστε Φραγκφούρτης, κάτι και χοιρινό και αυτά. Ναι. Εδώ πειράξαμε το μοσχαρίσιο, το οποίο το έχετε βρει και στα μακαρόνια μέσα. Λοιπόν, θα με αφήσεις να δοκιμάσω και θα σου πω μετά εντυπώσεις. Περιμένω. Πάμε. Λοιπόν, η ώρα είναι 12 παρατέταρτο. Πριν από κάνα μισάωρο περίπου τελείωσε το φεστιβάλ. Έχω συγκεντρώσει κάποια θεματάκια τα οποία θέλω να συζητήσουμε. Κάποια θετικά, κάποια ίσως αρνητικά. Μίλησα με πάρα πολλούς και από το κομμάτι της διοργάνωσης αλλά και από το κομμάτι των εκθετών όσων είχαν περίπτερα. Οπότε αύριο θα κάτσουμε λίγο να τα συζητήσουμε λίγο πιο χαλαρά και να σας πω τις εντυπώσεις μου από αυτό το φεστιβάλ. Λοιπόν, όπως σας είπα και στην αρχή αυτού του βίντεο, το Σάββατο που μας πέρασε επισκέφτηκα το φεστιβάλ μπύρας The World of Beer. Είναι το πρώτο φεστιβάλ μπύρας το οποίο διοργανώνει η Forum ΑΕ. Φυσικά, για όσους δεν γνωρίζετε, η Forum ΑΕ είναι μια εταιρεία που διοργανώνει εκθέσεις με πιο γνωστές τη Χορέκα, τη Food Expo και πολλές άλλες. Το φεστιβάλ έλαβε μέρος στην Τεχνόπολη Αθηνών 10 με 12 Μαΐου, Παρασκευή με Σάββατο. Και εγώ το επισκέφτηκα Σάββατο, γιατί δυστυχώς δεν είχα άλλο χρόνο να το επισκεφθώ. Και συνάντησα πάρα πολλούς φίλους και γνωστούς, δοκίμασα πολλές μπύρες, είπαμε πάρα πολλά πραγματάκια, γενικά περάσαμε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, πριν ξεκινήσω το οτιδήποτε, να ζητήσω μια μεγάλη συγγνώμη από όλους τους φίλους και γνωστούς που δεν κατάφερα να επισκεφθώ και δεν κατάφερα να δοκιμάσω και τις μπύρες τους, αλλά παιδιά, σας υπόσχομαι ότι στο επόμενο φεστιβάλ θα προλάβω να μιλήσω με όλους. Λοιπόν, ξεκινώντας, να σας πω εν συντομία ότι κατά τη γνώμη μου το συγκεκριμένο φεστιβάλ ήταν το καλύτερο φεστιβάλ μπύρας που έχει διοργανωθεί, τουλάχιστον από τότε που παρακολουθώ εγώ τα φεστιβάλ, και μιλάμε από το 1985 και μετά. Ήταν οργανωμένο, ήταν καθαρό, είχε και 2-3 θεματάκια, τα οποία δεν ήταν τίποτα το ιδιαίτερο, αλλά θα τα αναλύσουμε πιο κάτω. Μπαίνοντας λοιπόν στην είσοδο, όπως είδατε, παραλάβαμε και μία σακουλίτσα που είχε μέσα κάποια αναμνηστικά. Είχε ένα ποτήρι πλαστικό με μία ένδειξη στα 100 ml και στα 300, νομίζω κάτι τέτοιο, και 2 μάρκες. Μία λευκή, αυτή εδώ, η οποία ήταν από την Ένωση Ελλήνων Ζυθοποιών, και με τη συγκεκριμένη μπορούσες να πας σε οποιοδήποτε περίπτερο και να δοκιμάσεις μία μπύρα μικροζυθοποιίας σε μία ποσότητα 100 ml. Και η δεύτερη ήταν αυτή εδώ, η οποία είναι μαύρη και λέει πάνω World of Beer, και με αυτή μπορούσες να πας να δοκιμάσεις την μπύρα του φεστιβάλ. Όπως βλέπετε δεν τις χρησιμοποίησα και τις 2 μάρκες, αλλά νομίζω ότι είναι καλύτερα γιατί θα μου μείνουν και σαν αναμνηστικές. Πάμε να σας πω τώρα 2-3 πραγματάκια για το χώρο. Την Τεχνόπολη Αθηνών, φαντάζομαι οι πιο πολλοί, τουλάχιστον οι Αθηναίοι, τη γνωρίζετε. Είναι ένας χώρος ο οποίος είναι πολύ μεγάλος και για οποιοδήποτε φεστιβάλ γίνεται εκεί υπάρχουν πάρα πολλές επιλογές. Και τι θέλω να πω με αυτό. Ήθελες να κάτσεις να πιεις την μπύρα σου ήσυχα με τους φίλους να συζητήσεις. Μπορείς να το κάνεις. Ήθελες να πας κοντά στο stage να ακούσεις μουσική, να χορέψεις και οτιδήποτε άλλο. Μπορούσες να πας. Έτσι λοιπόν υπήρχαν επιλογές για τον καθέναν.
Το καλό βέβαια με αυτό το setup ήταν ότι σε οποιοδήποτε περίπτερο και να πήγαινες, μπορούσες πολύ άνετα να κάτσεις, να μιλήσεις και με τους εκθέτες, αλλά και με άλλους φίλους. Και φυσικά φαντάζομαι αυτό ισχύει και για τους εκθέτες, γιατί μπορούσαν να κάτσουν και να συζητήσουν άνετα και ήσυχα και με τους πελάτες, αλλά και κάποιους πιθανούς προμηθευτές. Τώρα τα περίπτερα ήταν πολύ καλέσθητα, ήταν πολύ σωστά στημένα, με μια έτσι μοντέρνα πρόσωψη, ιδιαίτερα καθαρά, και το βασικό είναι ότι δεν ήταν αποπνιχτικά και στριμωγμένα. Βέβαια, σε ένα-δυο στενάκια τα οποία οδηγούσαν στο stage, θα σας τα πω και πιο μετά, ίσως εκεί να ήθελε μία άλλη διαμόρφωση για να ανοίξει και λίγο το μάτι, να είναι λίγο πιο ανοιχτά. Εκτός από τα περίπτερα με την μπύρα, είχε και φαγητό, έτσι, αναμενόμενο. Το καλό είναι ότι όλα αυτά ήταν μαζεμένα σε ένα άλλο σημείο του χώρου, οπότε δεν είχες αυτή την κάπνα και αυτή τη φασαρία που συνήθως γίνεται στο κομμάτι του φαγητού. Θα μου μείνει βέβαια ξέχαστο και ίσως και στους πιο παλιούς από εσάς, παλιά φεστιβάλ, τα οποία τύχαινε. Τα περίπτερα του φαγητού ήταν πιο πολλά από της μπύρας και το είδος του φαγητού ήταν σουβλάκια, γουρνοπούλες και ό,τι άλλο μπορεί να φανταστείτε. Οπότε φαντάζεστε το τι κάπνα υπήρχε μέσα στα φεστιβάλ. Εντάξει, τώρα εδώ που τα λέμε δεν είναι και φεστιβάλ αυτά, ή μάλλον ευτυχώς δεν ήταν και φεστιβάλ αυτά, ήταν πιο πολύ πανηγύρι. Οι εκδηλώσεις που είχε ήταν πάρα πολλές. Ξεκινούσα από πολύ νωρίς, σχετικά 12 με 1, αν θυμάμαι καλά, με μουσική. Είχε DJ, είχε ραδιοφωνικούς σταθμούς και από κάποιο σημείο και μετά 6-7, δεν θυμάμαι, ξεκίναγαν τα live, αλλά ταυτόχρονα είχε και παράλληλες εκδηλώσεις στις οποίες μπορείς να παρακολουθείς πάρα πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Και τι θέλω να πω, είχε γευσηγνωσίες, είχε συνδυασμούς φαγητού με μπύρα, είχε ομιλίες από ηθοποιούς και από άτομα τα οποία ασχολούνται γενικώς με τη βιομηχανία της μπύρας. Έτσι λοιπόν, εκτός από το να κάτσεις και να πιεις μια-δυο μπύρες, μπορείς να παρακολουθήσεις και κάποιες ομιλίες και να αποκομίσεις και κάποια πραγματάκια παραπάνω. Πάμε τώρα λίγο να σας πω και ένα-δυο πραγματάκια τα οποία πιστεύω ότι θέλουν μια βελτίωση ή αν γίνουν θα βελτιώσουν κατά πολύ τη γενική εικόνα του φεστιβάλ. Ένα από αυτά είναι το εξής. Θα ήθελα στην είσοδο να υπήρχε ένα γυάλινο ποτήρι, έτσι ώστε να μπορούμε όλοι όσοι θέλουμε να κάνουμε γευσηγνωσία. Έχοντας λοιπόν ένα ποτήρι θα μπορούσαμε να πάμε σε όλα τα μικροηθοποιεία και να δοκιμάσουμε από 100 ml την μπύρα της αρισκίας μας και να μην είμαστε αναγκασμένοι να αγοράζουμε ολόκληρο ποτήρι με 300 ml. Τώρα, πώς μπορεί να γίνει αυτό? Μέσα λοιπόν στο χώρο της εκδήλωσης θα μπορούσαν να υπήρχαν 2-3 booth, τα οποία θα μπορούσες να πας και να αγοράσεις μάρκες, να τις εξαργυρώσεις σε κάθε stand και να δοκιμάσεις ό,τι ήθελες. Άλλο ένα, αν θέλετε, μείον ήταν το κομμάτι του φαγητού. Το κομμάτι του φαγητού το βρήκα λίγο ανοργάνωτο. Βέβαια, σε αυτό δεν νομίζω να ευθύνεται η διοργανώτρια εταιρεία, μάλλον πιο πολύ οι εκθέτες. Και τι θέλω να πω με αυτό? Εγώ πήγα να φάω περίπου κατά τις 6 και στο stand το οποίο πήγα, 6 ώρα δεν είχε ούτε καν πετσέτες. Φανταστείτε λοιπόν τι θα γινότανε κατά τις 8-9 που θα πλάκωνε και όλος ο κόσμος. Εκεί λοιπόν πιστεύω ότι ο εκθέτης δεν υπολόγισε σωστά τις ποσότητες και ξέμεινε. Καλό θα είναι λοιπόν οι εκθέτες από τα επόμενα φεστιβάλ να έχουν προϋπολογίσει τον όγκο και να έχουν ό,τι χρειάζεται για τον κόσμο. Απ' την άλλη, σε εκείνο το χώρο του φαγητού είχε κάποια τραπεζάκια να φας, αλλά ήταν πολύ λίγα. Με αποτέλεσμα, όσοι ήμασταν εκεί, να μην έχουμε κάπου να κάτσουμε και να περιμένουμε πότε θα σηκωθεί κάποιος για να πάμε να κάτσουμε εμείς. Έτσι. Πιθανώς λοιπόν του χρόνου, αν μπορούσαν να προσθεθούν άλλα 5, 10, δεν ξέρω πόσα τραπεζάκια παραπάνω, θα ήταν πολύ καλύτερο για να βολευτούν όλοι. Και ένα τελευταίο, το οποίο σας το είπα και στην αρχή, ήταν ότι σε 2 διαδρόμους που οδηγούσαν στο κεντρικό stage υπήρχαν περίπτερα εκθετών και από τη μία και από την άλλη. Αυτό λοιπόν είχε σαν αποτέλεσμα, επειδή ήταν στενός ο δρόμος, να υπάρχει συνοστισμός. Δηλαδή σκεφτείτε, ήταν αυτοί που ήθελαν να πιούν μπύρα, ήταν αυτοί οι οποίοι συζήταγαν με τους ηθοποιούς και ήταν και όλοι οι άλλοι οι οποίοι πέρναγαν από εκεί για να πάνε στο κεντρικό stage, οπότε καταλαβαίνετε τι γινότανε. Ίσως λοιπόν εκεί, αν του χρόνου αφαιρεθεί μία σειρά με τα περίπτερα και πάνε κάπου αλλού, να είναι πολύ πιο εύκολο και πολύ πιο άνετο για όλους. Αυτά λοιπόν είχα να πω. Ελπίζω να μην ξέχασα κάτι, αν και δεν είμαι τόσο σίγουρος, αλλά τέλος πάντων. Γενικά λοιπόν είχαμε ένα φεστιβάλ το οποίο είχε θετικό πρόσημο και έδωσε στην μπύρα το βήμα αλλά και την προβολή που της αξίζει. Ελπίζω το φεστιβάλ να άρεσε και στους εκθέτες
και οτιδήποτε αρνητικό συνάντησαν κατά τη διάρκεια του φεστιβάλ, γιατί έκατσαν πολύ περισσότερες ώρες από εμάς και πολύ περισσότερες μέρες, να τα αναφέρουν στους διοργανωτές, έτσι ώστε σε όλα τα επόμενα φεστιβάλ αυτά να διορθωθούν. Σας ευχαριστώ πολύ λοιπόν που μου κάνετε παρέα σε αυτό το βίντεο και να πω το κλασικό το οποίο όλο το ξεχνάω. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να βλέπετε και άλλα, κάντε ένα like και μία εγγραφή στο κανάλι μας για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Σας ευχαριστώ και πάλι και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.